Πριν από 24 χρόνια, κανείς δεν θα μπορούσε να φανταστεί ότι θα συνέβαινε κάτι που θα άλλαζε τον κόσμο όπως τον γνωρίζαμε. Όλοι όσοι ήμασταν σε ηλικία που μπορούσαμε να καταλάβουμε τι συμβαίνει, θυμόμαστε ακριβώς πού βρισκόμασταν στις 11 Σεπτεμβρίου του 2001. Θυμόμαστε τη τηλεόραση να δείχνει εικόνες που έμοιαζαν βγαλμένες από ταινία, αλλά ήταν αληθινές. Καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο, στο οποίο θα μιλήσουμε για ένα από τα μεγαλύτερα γεγονότα της σύγχρονης ιστορίας. Ένα γεγονός που συγκλώνησε το πλανήτη και παράλληλα γέννησε θεωρίες συνωμοσίας που διχάζουν μέχρι σήμερα. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ξημερώνει η 3η 11 Σεπτεμβρίου του 2001. Στη Νέα Υόρκη είναι μια πολύ όμορφη ηλιόλουστη μέρα μετά από μια τρομερή καταιγίδα της προηγούμενης νύχτας. Στις 8:46 π.Μ., ώρα Ανατολικής Ακτής, ένα επιβατικό αεροπλάνο και συγκεκριμένα η πτήση 11 της American Airlines προσκρούει στον βόρειο πύργο του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου στο Μανχάταν, δημιουργώντας μια τεράστια τρύπα μεταξύ του 93ου και 91ου ορόφου. Έκτακτα δελτία ειδήσεων διακόπτουν τη ροή των προγραμμάτων τους σε όλο τον κόσμο. Οι δημοσιογράφοι δεν είναι ακόμα σε θέση να επιβεβαιώσουν εάν πρόκειται για αεροπλάνο. Μόλις 17 λεπτά αργότερα, στις 9:03, εκατομμύρια τηλεθεατές στον κόσμο γίνονται μάρτυρες της πρόσκρουσης ενός δεύτερου αεροπλάνου, συγκεκριμένα της πτήσης 175 της United Airlines, ανάμεσα στον 77ο και 85ο όροφο του νότιου πύργου. Τότε ξεκαθαρίζεται το τοπίο και όλα δείχνουν ότι πρόκειται για τρομοκρατική ενέργεια. Οι υποψίες κινούνται γύρω από την Αλ-Κάιντα, τη τρομοκρατική οργάνωση με αρχηγό της τον τότε νούμερο 1 καταζητούμενο της CIA, Οσάμα Μπιν Λάντεν, που αν και μέχρι εκείνη την ώρα δεν είχε αναλάβει την ευθύνη των χτυπημάτων, η ζυγαριά έγειρνε σημαντικά προς το μέρος του. Παράλληλα, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, George Bush, που πραγματοποιεί προγραμματισμένη επίσκεψη σε σχολείο της Φλόριντα, μόλις έχει ενημερωθεί από τον προσωπάρχη του Λευκού Οίκου Άντι Κάρντ για τα τρομοκρατικά χτυπήματα με τα εξής ακριβώς λόγια. Ένα δεύτερο αεροπλάνο χτύπησε τον δεύτερο πύργο. Η Αμερική δέχεται επίθεση. Στις 9:37 οι δημοσιογράφοι κάνουν λόγο για ένα τρίτο χτύπημα, για την πτήση 77 της American Airlines που έπεσε στη δυτική πλευρά του Πενταγώνου. Αμερικανοί πολίτες αλλά και άνθρωποι από όλο τον κόσμο δεν μπορούν να πιστέψουν το χάος που εξελίσσεται μπροστά τους. Τα πιο σημαντικά κτίρια των Ηνωμένων Πολιτειών, σύμβολα της παγκόσμιας οικονομίας και των ενόπλων δυνάμεων, γίνονται στόχοι από τρομοκράτες χάνοντας το γόητρο και το κύρος τους. Τα τηλεοπτικά παράθυρα στα δελτία ειδήσεων μεταδίδουν ζωντανά εικόνες καταστροφής από τους φλεγόμενους δίδυμους πύργους και το Πεντάγωνο. Άνθρωποι που βρίσκονται στα γραφεία τους, στους πύργους, πάνω από τους ορόφους στους οποίους προσέκρουσαν τα αεροπλάνα, πέφτουν στο κενό, καθώς δεν μπορούν άλλο να αναπνεύσουν από τους τεράστιους μαύρους καπνούς. Στην επιβεβαίωση των πληροφοριών ότι αναμένεται και άλλο χτύπημα, καθώς ένα τέταρτο αεροπλάνο φαίνεται από τα ραντάρ ότι κινείται προς την Ουάσιγκτον, εκκοινώνονται με αστραπιαίους ρυθμούς το Καπιτόλιο και ο Λευκός Οίκος. Ωστόσο, οι τρομοκράτες δεν πέτυχαν ποτέ τον στόχο τους. Οι επιβάτες της πτήσης 93 της United Airlines που επικοινωνούσαν τηλεφωνικώς με τους δικούς τους ανθρώπους, ενημερώθηκαν για τα τρομοκρατικά χτυπήματα που προηγήθηκαν και ηρωικά προσπάθησαν να ανακτήσουν τον έλεγχο από τους αεροπειρατές προκειμένου να αποφευχθεί άλλη μια μαζική δολοφονία αθώων πολιτών. Το αποτέλεσμα ήταν το αεροπλάνο να πέσει σε χωράφι της Πενσιλβάνια, σκοτώνοντας ακαριαία όλους τους επιβαίνοντες. Η τραγωδία όμως δεν έχει τελειώσει. Λόγω της πυρκαγιάς που καίει ασταμάτητα για 56 λεπτά το νότιο πύργο που χτυπήθηκε πρώτος, εκείνος καταραίει, ενώ ο βόρειος πύργος καίγεται για 1 ώρα και 42 λεπτά προτού καταρρεύσει και εκείνος.
Συνολικά, ο επίσημος αριθμός των νεκρών έφτασε τους 2.977. Ένα επιπλέον κτίριο που πέφτει και προκαλεί την έκπληξη όλων είναι το κτίριο 7 του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου, το οποίο δεν δέχτηκε κανένα χτύπημα από αεροπλάνο. Αρκετές ώρες αργότερα, ο George Bush θα απευθυνθεί με τηλεοπτικό διάγγελμα στους Αμερικανούς πολίτες και θα πει χαρακτηριστικά: «Οι τρομοκρατικές επιθέσεις μπορούν να ταρακουνήσουν τα θεμέλια των μεγαλύτερων κτηρίων μας, αλλά δεν μπορούν να αγγίξουν τα θεμέλια της Αμερικής. Οι πράξεις αυτές συνέτριψαν το ατσάλι, αλλά δεν μπορούν να λυγίσουν το ατσάλι της αμερικανικής αποφασιστικότητας. Βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη η αναζήτηση των υπευθύνων αυτών των κακών πράξεων. Έδωσε εντολή να κινητοποιηθούν όλες οι δυνάμεις των μυστικών υπηρεσιών και της επιβολής του νόμου για να τους εντοπίσουν και να τους οδηγήσουν στη δικαιοσύνη». Στις 14 Σεπτεμβρίου, το Κογκρέσο έδωσε στον George Bush την εξισοδότηση να χρησιμοποιήσει όλη την απαραίτητη και κατάλληλη στρατιωτική δύναμη ενάντια σε όσους ευθύνονταν για τις επιθέσεις της 11 Σεπτεμβρίου 2001 ή σε όσους τους παρήχαν βοήθεια. Έτσι, στις 7 Οκτωβρίου ξεκίνησε η στρατιωτική εκστρατεία των Ηνωμένων Πολιτειών κατά της Αλ-Κάιντα και των Ταλιμπάν, ή αλλιώς ο πόλεμος κατά της τρομοκρατίας. Τον Δεκέμβριο, η Αμερικανική κυβέρνηση δημοσίευσε βίντεο στο οποίο ο Οσάμα Μπιν Λάντεν συζητούσε για τα τρομοκρατικά χτυπήματα και φαίνεται να παραδέχεται ότι τα είχε σχεδιάσει. Το 2004, ο ίδιος δήλωσε σε βίντεο ότι η Αλ-Κάιντα υπό την δική του ηγεσία ήταν υπεύθυνη για τις επιθέσεις στη ΣΥΠΑ. Όλα τα παραπάνω αποτελούν τα γεγονότα με τη χρονική σειρά που συνέβησαν. Ωστόσο, όπως σχεδόν κάθε ιστορία που σοκάρει την ανθρωπότητα συνοδεύεται από θεωρίες συνωμοσίας, το ίδιο συμβαίνει και με την 11η Σεπτεμβρίου. Θα δούμε μαζί κάποιες από τις θεωρίες που έχουν κυκλοφορήσει μέσα στα τελευταία χρόνια, πάντα με σεβασμό στα θύματα και τις οικογένειές τους. Σχεδόν αμέσως μετά τα τρομοκρατικά χτυπήματα, δεν ήταν λίγοι εκείνοι που έκαναν λόγο για κατάρρευση των πύργων εκ των έσω, με την τοποθέτηση εκρηκτικών μηχανισμών από την Αμερικανική κυβέρνηση κάποιες ημέρες πριν τις επιθέσεις. Παρ' όλα αυτά δεν βρέθηκαν ποτέ υλικά εκρηκτικών ούτε μηχανισμοί πυροδότησης. Μάλιστα, μια εκτενής αναφορά από το Εθνικό Ινστιτούτο Προτύπων και Τεχνολογίας υποστηρίζει πως τα αεροπλάνα και οι πολύ υψηλές θερμοκρασίες λόγω της φωτιάς στα δύο κτίρια προκάλεσαν σοβαρές ζημιές στη στατικότητά τους, ενώ κατέστρεψαν και την αντιπυρική τους προστασία. Στις ημέρες που ακολούθησαν, το FBI δημοσίευσε τα στοιχεία και τις φωτογραφίες των 19 τρομοκρατών που πραγματοποίησαν τις αεροπειρατείες και μπόρεσαν να ταυτοποιηθούν από τις λίστες επιβατών και τις θέσεις που είχαν πολύ κοντά στο πιλωτήριο. Το περίεργο ήταν ότι το διαβατήριο ενός εκ των 19 αεροπειρατών της πτήσης 11 που έπεσε στο βόρειο πύργο βρέθηκε στο δρόμο άθικτο λίγο μετά τη σύγκρουση, ενώ το αεροπλάνο εξερράγη με τεράστια δύναμη στο κτίριο. Επίσης, θεωρήθηκε παράξενο το ότι ένα τόσο εύθραυστο έγγραφο επιβίωσε, ενώ τα μαύρα κουτιά φτιαγμένα για να αντέχουν και τις πιο αντίξωες συνθήκες από ατυχήματα δεν ανακτήθηκαν ποτέ. Μία από τις πιθανές εξηγήσεις που δόθηκαν ήταν ότι το διαβατήριο ίσως εκτοξεύθηκε και έπεσε στο δρόμο κατά την πρόσκρουση ή μέσα από κάποιο άνοιγμα πριν καταρρεύσει το κτίριο. Ένα επιπλέον γεγονός έρχεται να προσθεθεί στις θεωρίες συνωμοσίας, το οποίο σχετίζεται με την αποζημίωση των κτηρίων που χτυπήθηκαν. Ο ιδιοκτήτης του συγκροτήματος του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου, Larry Silverstein, έπαιρνε το πρωινό του κάθε μέρα στο εστιατόριο του Βόρειου Πύργου, το οποίο βρισκόταν στον 107ο όροφο. Στις 11 Σεπτεμβρίου, ωστόσο, δεν ανέβηκε ποτέ στον πύργο, αφού η σύζυγός του είχε κλείσει ραντεβού στον δερματολόγο και επέμενε να επισκεφτεί τον γιατρό. Ένα ακόμα στοιχείο που έχει προκαλέσει συζητήσεις είναι το γεγονός ότι μόλις 6 εβδομάδες πριν τις επιθέσεις, ο Larry Silverstein υπέγραψε μίσθωση διάρκειας 99 ετών για το σύνολο του συγκροτήματος του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου, συμπεριλαμβανομένων των δίδυμων πύργων. Η συμφωνία περιλάμβανε ασφαλιστική κάλυψη για τρομοκρατικές ενέργειες. Μετά τα γεγονότα της 11 Σεπτεμβρίου,
ο Silverstein μπήκε σε μακρά νομική διαμάχη με τις ασφαλιστικές εταιρείες, διεκδικώντας αποζημίωση. Τελικά, έλαβε περίπου 4,5 δισεκατομμύρια δολάρια. Αναφορικά με την επίθεση στο Πεντάγωνο, δεν άργησαν να εμφανιστούν φωνές αμφισβήτησης. Πολλοί δυσκολεύτηκαν να αποδεχθούν ότι το χτύπημα προκλήθηκε από αεροπλάνο, καθώς το μοναδικό βίντεο ντοκουμέντο που έχει δοθεί στη δημοσιότητα δεν δείχνει καθαρά την πρόσκρουση. Αντίθετα, καταγράφει την προσέγγιση ενός αντικειμένου και στο επόμενο καρέ μια τεράστια έκρηξη. Η ασαφής εικόνα και η έλλειψη περισσότερων στοιχείων οδήγησαν αρκετούς να απορρίψουν την επίσημη εκδοχή, σύμφωνα με την οποία η πτήση 77 της American Airlines καταλήφθηκε από αεροπειρατές και χτύπησε το Πεντάγωνο. Ανταυτού, άρχισαν να κυκλοφορούν θεωρίες που υποστήριζαν πως το χτύπημα προκλήθηκε από πύραυλο και ίσως να οργανώθηκε από την ίδια την Αμερικανική κυβέρνηση στο πλαίσιο ενός μεγαλύτερου σχεδίου. Όσο για την πτώση του κτηρίου 7, πολλά ήταν τα ερωτήματα που δημιουργήθηκαν αφού ήταν το μοναδικό κτίριο που κατέρευσε χωρίς να έχει χτυπηθεί από αεροπλάνο. Μάλιστα, αρκετή ώρα πριν πέσει, δημοσιογράφος του BBC σε live μετάδοση ανακοίνωσε την κατάρρευσή του, ενώ εκείνο ήταν ακόμα όρθιο όπως φαινόταν στο φόντο. Πολλοί άνθρωποι αντέδρασαν αφού δεν μπορούσαν να καταλάβουν πώς είναι δυνατόν η ρεπόρτερ να γνώριζε για την κατάρρευση πριν καν γίνει. Επίσης, ακόμα και ειδικοί σε κατεδαφίσεις, όταν είδαν το βίντεο, χωρίς να γνωρίζουν πως επρόκειτο για το κτίριο 7 του Παγκόσμιου Κέντρου Εμπορίου, σχολίασαν πως η πτώση του κτιρίου θυμίζει ελεγχόμενη κατεδάφιση. Σύμφωνα με την επίσημη έκθεση του Εθνικού Ινστιτούτου Προτύπων και Τεχνολογίας, η κατάρρευση του κτιρίου 7 δεν προκλήθηκε από βόμβα ή ελεγχόμενη κατεδάφιση, αλλά από πυρκαγιά μεγάλης διάρκειας. Όπως αναφέρει η έκθεση, οι φωτιές που ξέσπασαν μέσα στο κτίριο, προκαλούμενες από συντρίμμια που εκτοξεύτηκαν από την κατάρρευση των δίδυμων πύργων, έκαιγαν ανεξέλεγκτα για ώρες, με αποτέλεσμα, λόγω της θερμότητας, να αστοχήσει μία βασική κολόνα στήριξης στο εσωτερικό, οδηγώντας σε προοδευτική κατάρρευση του κτιρίου από μέσα προς τα έξω. Μία ακόμη θεωρία συνωμοσίας που θα αναφέρουμε είναι εκείνη της πτήσης 93, της μοναδικής από τις 4 πτήσεις που δεν χτύπησε το στόχο της, αφού οι ίδιοι οι επιβάτες προσπάθησαν να πάρουν τον έλεγχο του αεροπλάνου από τους αεροπειρατές. Πολλοί αναρωτήθηκαν εάν η Αμερικάνικη κυβέρνηση έδωσε εντολή στα πολεμικά αεροσκάφη να καταρρίψουν το αεροπλάνο πριν αυτό προλάβει να χτυπήσει την Ουάσιγκτον. Σε πρόσφατο ντοκιμαντέρ σχετικά με τα γεγονότα της 11ης Σεπτεμβρίου, ο Άντι Κάρτ, αφού του ανέφερε πως ο Τζορτζ Μπους την ώρα που βρισκόταν στο Air Force One επικοινώνησε τηλεφωνικώς με τον αντιπρόεδρο Ντικ Τσέινι και συμφώνησε στην κατάρριψη οποιοδήποτε ύποπτου αεροπλάνου, αναρωτήθηκε εάν οι ίδιοι εν τέλει κατέρριψαν την πτήση 93. Ωστόσο, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, το αεροπλάνο συνετρέφει σε χωράφι της Πενσιλβάνια προτού γίνει τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ Μπους και Τσέινι. Επίσης, πολλά κινούμενα σχέδια, ταινίες, παιχνίδια με κάρτες και εξώφυλλα CDs που κυκλοφόρησαν πριν την 11η Σεπτεμβρίου έδειχναν τους δίδυμους πύργους και το Πεντάγωνο να χτυπιώνται από αεροπλάνα. Υπάρχουν πολλοί που ισχυρίζονται ότι οι δημιουργοί τους είχαν προβλέψει τις επιθέσεις και προσπάθησαν μέσα από υποσυνείδητα μηνύματα να προειδοποιήσουν τον κόσμο. Τυχαίες συμπτώσεις ή κάτι πιο σκοτεινό. Για το τέλος, αφήσαμε τη συνέντευξη του Άρον Ρούσο, που ήταν φίλος του Νίκολας Ροκφέλερ και ο οποίος χαρακτήρισε τον πόλεμο κατά της τρομοκρατίας ως απάτη. Στη συνέντευξη αυτή, η οποία είναι αναρτημένη στο διαδίκτυο, ο Ρούσο αποκάλυψε πως ο ίδιος ο Ροκφέλερ του είχε εκμυστρευτεί 11 μήνες πριν την 11η Σεπτεμβρίου ότι πρόκειται να λάβει χώρα κάποιο γεγονός που θα οδηγούσε σε εισβολή των Αμερικάνικων στρατευμάτων στο Ιράκ και στο Αφγανιστάν. Για τις περισσότερες από αυτές τις θεωρίες έχουν δοθεί επίσημες απαντήσεις. Πολλοί έχουν πιστεί, ενώ άλλοι φαίνονται σκεπτικοί και έχουν ενδιασμούς για το τι να πιστέψουν. Ήταν άραγε μια επίθεση από τους εχθρούς της Αμερικής με σκοπό να πλήξουν το φρόνημα των πολιτών της?
ή μήπως μια καλά σκηνοθετημένη επιχείρηση εκ των έσω που έδωσε την αφορμή για την εισβολή στη Μέση Ανατολή? Το σίγουρο είναι πως η 11η Σεπτεμβρίου αποτελεί σημείο καμπή στην ιστορία και θα μείνει για πάντα χαραγμένη ως η μέρα που άλλαξε τον κόσμο. Εμείς ευχόμαστε να μην ξανασυμβεί ποτέ μια τέτοια τραγωδία που στοίχησε τη ζωή σε χιλιάδες αθώους ανθρώπους. Αν θέλετε, μπορείτε να μοιραστείτε στα σχόλια τις σκέψεις ή τις αναμνήσεις σας από εκείνη την ημέρα. Είναι σημαντικό να κρατάμε ζωντανές τις ιστορίες και τα διδάγματα. Σας ευχαριστούμε που μείνατε συντονισμένοι. Θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο.